Γεια σας! Έφτασε το Σαββατοκύριακο. Ψυχαναγκάζεσαι να βγεις έξω με την παρέα σου. Ποιος ετοιμάζεται, τι φοράς, κίνηση στους δρόμους, στριμωξίδι στα μαγαζιά. Ας το καλύτερα, κάτσε σε σπίτι γιατί έχουμε να σου προτείνουμε πολύ ωραία πράγματα. Είμαι η Ελένη και αυτή είναι μια λίστα με τους 7 λόγους για να μείνεις σπίτι το Σαββατοκύριακο. Στο νούμερο 1, μαραθώνιος από ταινίες και σειρές. Προμηθεύσου γενικότερα με πατατάκια και λιχουδιές. Κάθισε αναπαυτικά στην καναπεδάρα σου και απόλαυσε την αγαπημένη σου σειρά. Στο νούμερο 2, ρομαντική βραδιά με το τέρι σου. Επιτέλους λίγος χρόνος για εσάς, για αγκαλίτσες και φυλάκια. Στο νούμερο 3, να περιποιηθείς τον εαυτό σου, λίγος χρόνος και για εσένα, για να κάνεις το pampering, να κάνεις τις μάσκες σου, τα μποτέ σου, τα αφρόλουτρά σου, χωρίς να σε ενοχλήσει κανένας. Στο νούμερο 4, να διαβάσεις ένα βιβλίο. Περίμενε, μην δυσανασχετήσεις την ιδέα, γιατί ξέρεις πόσο πολύ θα σε βοηθήσει ένα βιβλίο να ταξιδέψει η σκέψη σου, να ξεφύγεις έτσι από αυτά που σε προβληματίζουν στην καθημερινότητα. Στο νούμερο 5, βραδιά καραόκε. Ναι, μπορείς να μαζευτείς με την παρέα σου και να διασκεδάσετε με βραδιά καραόκε για εξασφαλισμένο γέλιο. Στο νούμερο 6, βραδιά με επιτραπέζια, παιχνίδια. Γενικότερα το Σαββατοκύριακο ενδείκνυται για το gathering με την παρέα σου, οπότε άλλος ένας τρόπος για να περάσει έτσι πάρα πολύ επικοδομητικά σε αυτό το σημείο είναι να μαζευτείς με την παρέα σου, να παραγγείλετε πίτσες και να παίξετε επιτραπέζια, παιχνίδια. Και στο νούμερο 7 της σημερινής μας λίστας είναι να κοιμηθείς άπειρα. Αυτό δηλαδή που περίμενες από την αρχή της εβδομάδας, να έρθεις το Σαββατοκύριακο να ξεκουραστείς. Αυτή είναι η λίστα με τους 7 λόγους να μείνεις σπίτι το Σαββατοκύριακο και αφού θα είσαι σπίτι και θα σερφάρεις και στο διαδίκτυο, κάνε ένα subscribe στο κανάλι του MADTV στο YouTube για περισσότερες cooler lists.